Ως γνωστόν, αν και τα PCs έχουν μια συγκεκριμένη δομή ως προς τη σύνθεσή τους, οι επιλογές, οι παραμετροποιήσεις, ακόμα και η τοποθέτηση του hardware σε πολλές περιπτώσεις αποτελεί έναν εφιάλτη. Η Cooler Master ευελπιστεί κάτι τέτοιο να το αλλάξει. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Master Case 5 Pro, το πρώτο προϊόν της Cooler Master από τη νέα εποχή που ξεκινάει για την εταιρεία. Αυτή η νέα φιλοσοφία που συνοδεύεται από το motto Make It Yours ουσιαστικά θέλει τους χρήστες να έχουν μεγαλύτερη ελευθερία κινήσεων και επιλογών. Ήμουν επιφυλακτικός για την υλοποίηση αυτής της ιδέας, αλλά το Master Case 5 μπορώ να πω ότι έσβησε αρκετές από τις ανησυχίες μου. Το κουτί έρχεται σε μια σαφέστατα πιο προσεγμένη συσκευασία ως προς το εικαστικό και το πακετάρισμα, κάτι που αποδεικνύει ότι τη θέληση της εταιρείας για αλλαγή πλεύσης. Η υψηλή ποιότητα όμως αντικατοπτρίζεται κυρίως από το ίδιο το προϊόν. Τα πλαστικά έχουν δώσει τη θέση τους σε μέταλλο καλής ποιότητας. Αυτό το σκούρο μεταλλικό γκρι στο χρώμα είναι κατ' εμέ φοβερή επιλογή, ενώ σχεδιαστικά το case ακολουθεί μια σαφέστατα πιο αυστηρή, καθαρή και minimal γραμμή. Οι έντονες σπαστές γωνίες σε όλο το μήκος και το πλάτος προσωπικά μου αρέσουν πολύ και προσδίδουν ένα σοβαρότερο ύφος. Θεωρώ ότι η Cooler Master χρειαζόταν μια τέτοια αλλαγή. Πριν περάσω στη ξενάγγιση του κουτιού, να σημειώσω πως στόχος της εταιρείας με το Master Case 5 είναι να λύσει τα μικρά αλλά πολλές φορές σημαντικά προβλήματα που προκύπτουν ως προς τη διάταξη του εκάστοτε hardware μέσα στα κουτιά. Το συγκεκριμένο κουτί θέλει όχι απλά να δώσει μια λύση σε κάποιο εμπόδιο κατά την τοποθέτηση των εξαρτημάτων, αλλά πολλές εναλλακτικές, μικρές ή μεγάλες διεξόδους. Αυτό σημαίνει ότι το Master Case 5 αποτελεί ένα modular κουτί στο οποίο όλα του τα μέρη σχεδόν αλλάζουν ή αφαιρούνται πλήρως. Με απλά λόγια, μιλάμε για ένα κουτί Lego. Πάμε όμως να το δούμε στην πράξη. Το Master Case 5 Pro καταλαμβάνει 235 χιλιοστά στο πλάτος, 460 χιλιοστά στο μήκος και 460 χιλιοστά στο ύψος και συνολικά ζυγίζει 10,7 κιλά. Ξεκινάω όπως πάντα από το μπροστά μέρος. Πάνω έχουμε ένα απλό πάνελ με δύο USB 3 θύρες για ακουστικά και μικρόφωνο, LED λιχνίες για το σκληρό δίσκο και τη λειτουργία και το power button. Πιο κάτω υπάρχουν δύο θέσεις 5,5 ιντσών για οπτικό μέσο, ενώ πίσω από το μεγάλο αφαιρούμενο καπάκι, το οποίο φυσικά έχει και φίλτρο, υπάρχουν δύο ανεμιστήρες των 140 χιλιοστών. Η θέση των ανεμιστήρων δεν είναι προκαθορισμένη και μπορεί να αλλάξει ανάλογα με το πώς το θέλει ο χρήστης. Στο κάτω μέρος το κουτί στηρίζεται σε δύο μεταλλικές βάσεις με λάστιχα, ενώ δεν λείπει και το απαραίτητο φίλτρο για το τροφοδοτικό. Πάνω τώρα υπάρχει ένα συρταρωτό καπάκι με γρίλες για τον πάνω εξαερισμό, το οποίο απλά αφαιρείται με ολίσθηση, αλλά μου έκανε εντύπωση ότι δεν ασφαλίζει όσο θα ήθελα. Κάτω από αυτό υπάρχει ένα υποστήριγμα για υδρόψυξη με radiator έως και 240 χιλιοστά. Όλο αυτό το υποστήριγμα φυσικά και μπορεί να αφαιρεθεί για απελευθέρωση χώρου. Σε αυτό το σημείο να αναφέρω ότι όλο το κουτί αποτελείται από χειρόβιδες ασφαλείας, κάτι που βελτιώνει τη χρηστικότητα μιας και το κατσαβίδι θα χρειαστεί ελάχιστες φορές. Στο πίσω μέρος υπάρχει ένας ανεμιστήρας 140 χιλιοστών, του οποίου η θέση φυσικά μπορεί να ρυθμιστεί. Δίνονται 7 θέσεις για τη motherboard, ενώ υπάρχει φυσικά και θέση για το τροφοδοτικό, που και εδώ υπάρχει δυνατότητα αφαίρεσης του μεταλλικού πλαισίου. Στα πλάγια τώρα το αριστερό πάνελ έρχεται με διάφανο plexiglass για να καμαρώνεται το εσωτερικό. Ας μπω πιο μέσα. Αν και δεν γεμίζει αρκετά το μάτι εξωτερικά, το Master Case 5 Pro έχει χώρο για να καλύψει τις περισσότερες από τις ανάγκες. Υποστηρίζει ATX, M-ATX και M-ITX motherboard. Ψήξη σε επεξεργαστή ύψους έως και 190 χιλιοστά και κάρτες γραφικών μήκους έως και 412 χιλιοστά. Υπάρχουν γκρόμετς σιλικόνης τόσο στο ύψος της motherboard όσο και στο κάτω μέρος για επικοινωνία με το τροφοδοτικό, ωστόσο θα ήθελα γκρόμετς και στο πίσω μέρος για custom υδροψήξης. Τώρα εδώ μέσα δίνονται 5 θέσεις για δίσκους των 3,5 ιντσών, οι οποίες όμως δέχονται και SSD των 2,5 ιντσών, καθώς και 2 επιπλέον θέσεις αποκλειστικά για SSD. Μάλιστα αυτές οι θέσεις μπορούν να αφαιρεθούν, ενώ δίνονται και εγκοπές στο πίσω μέρος τους για καλύτερο cable management. Όλα τα bays με τις συρταρωτές θέσεις μπορούν πανεύκολα να αφαιρεθούν ή να ρυθμιστούν στο κατάλληλο ύψος, ακόμη και οι θέσεις των optical drives. Να μην ξεχάσω επίσης να αναφέρω ότι σε μία από τις θέσεις των δίσκων υπάρχει και ένα χάρτινο κουτί που εντός του κρύβει όλες τις βίδες και τα απαραίτητα αξεσουάρ για το κουτί. Σε περίπτωση που δεν έχετε πιάσει ακόμα το νόημα όλου του εγχειρήματος πίσω από τη φιλοσοφία του Master Case 5 Pro, αφήστε με να το κάνω πιο απλό. Η εταιρεία σου δίνει το σκελετό με όλες τις απαραίτητες ανέσεις, δηλαδή όλα αυτά που είδαμε προηγουμένως να αφαιρούνται. Και αν χρειαστείς κάτι επιπλέον, μπορείς να το αγοράσεις μετέπειτα. Η προέκδοση του Master Case 5 ουσιαστικά δίνει μια πλήρη γκάμα εξαρτημάτων, γι' αυτό άλλωστε και κοστίζει περισσότερα χρήματα. Συγκεκριμένα η τιμή του απλού Master Case 5 ανέρχεται στα 139,90 ευρώ, ενώ το Pro κοστίζει 30 ευρώ επιπλέον. Η μοναδική μου ανησυχία σε όλο αυτό είναι το κατά πόσο θα μπορέσει η ελληνική αγορά, με αυτά που συμβαίνουν το τελευταίο καιρό, να καλύψει τις ανάγκες των επιπλέον εξαρτημάτων, γιατί δεν θα μου άρεσε καθόλου να αγοράσω ένα κουτί από Ελλάδα και για να το εμπλουτίσω, αν χρειαστεί, να απευθυνθώ στο εξωτερικό. Ας ελπίσουμε ότι η ελληνική αντιπροσωπεία θα είναι προετοιμασμένη κατάλληλα κατά την κυκλοφορία του κουτιού, η οποία έχει προγραμματιστεί για τις αρχές Οκτώβρη. Συνολικά δηλώνω απόλυτα ικανοποιημένος από τη δουλειά της Cooler Master πάνω στο Master Case 5 και νομίζω πως είναι μια ιδέα που το χρειαζόταν ο κλάδος των PCs. Οι λύσεις, η χρηστικότητα, η ποιότητα αλλά και το design βρίσκονται πραγματικά σε πολύ υψηλά επίπεδα. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.